Είπαν ότι τα Χριστούγεννα ακυρώθηκαν. 2 έσπασαν για μια μεγάλη συγκέντρωση. Έφαγα τα περισσεύματα μόνη μου. Εκείνο το βράδυ, η αδερφή μου βγήκε στον αέρα. Ένα γεμάτο πάρτι, σαμπάνια, ακόμη και ένας DJ. Όλοι ήταν εκεί εκτός από εμένα. Έμεινα σιωπηλή μέχρι που ο μπαμπάς έστειλε μήνυμα. Μπορείς να στείλεις τα $2.800 για ενίκιο. Απάντησα. Διαγράψτε τον αριθμό μου. Δεν χρηματοδοτώ ψεύτες. Μετά τον μπλόκαρα και έκλεισα κάθε μεταφορά. Την επόμενη μέρα, είχα 23 αναπάντητες κλήσεις και ένα φωνητικό μήνυμα. Θέλουμε να εξηγήσουμε. Εγώ, 29 ετών, πάντα πίστευα ότι η οικογένεια σήμαινε τα πάντα για μένα. Μεγαλώνοντας, δεν ήμασταν πλούσιοι, αλλά μείναμε ενωμένοι. Όταν βρήκα τη δουλειά μου στη μηχανική πριν από 3 χρόνια, η βοήθεια έγινε δεύτερη φύση. Το ενίκιο του μπαμπά, τα ιατρικά έξοδα της μαμάς, τα έξοδα του πανεπιστημίου της αδερφής μου, τα κάλυπτα όλα χωρίς αμφιβολία. Με χρειάζονταν και χαιρόμουν που με χρειάζονταν. Ο Δεκέμβριος κύλησε και ήδη σχεδίαζα τη συνηθισμένη χριστουγεννιάτικη συγκέντρωσή μας. Κάθε χρόνο νίκιαζα το κοινοτικό κέντρο, ετοίμαζα το φαγητό, αγόραζα δώρα για όλους. Ήταν η παράδοσή μου, ο τρόπος μου να δείχνω αγάπη. Τηλεφώνησα στον μπαμπά για να συζητήσουμε τις διευθετήσεις. Ο ενθουσιασμός έβραζε στη φωνή μου καθώς μοιραζόμουν τις ιδέες μου για τον φετινό εορτασμό. Η φωνή του μπαμπά ακουγόταν τεταμένη όταν μου είπε ότι τα Χριστούγεννα ακυρώθηκαν φέτος. Η οικογένεια ήταν πολύ άπορη για οποιαδήποτε μεγάλη συγκέντρωση, εξήγησε. Τα χρήματα ήταν περιορισμένα για όλους. Τα φάρμακα της μαμάς ήταν ακριβά. Η αδερφή μου χρειαζόταν βοήθεια με το τελευταίο της εξάμηνο και το ενίκιο είχε αυξηθεί ξανά. Πρότεινε να περάσουμε ήσυχα Χριστούγεννα στο σπίτι, ίσως να παραγγείλουμε πίτσα και να δούμε ταινίες. Η απογοήτευση με χτύπησε δυνατά, αλλά με κατάλαβε. Τους έστελνα $2.800 μηνιαίως για το δάνειο ενοικίου του μπαμπά, συνεπιπλέον χρήματα κάθε φορά που προέκυπταν έκτακτες ανάγκες. Αν έλεγαν ότι τα χρήματα ήταν περιορισμένα, πρέπει να ήταν πολύ δύσκολο. Του είπα ότι κατάλαβα απόλυτα και ότι ένα απλό Χριστούγεννα ακουγόταν τέλειο. Η παραμονή των Χριστουγέννων έφτασε γκρίζα και μοναχική. Ζέστανα τα περισσεύματα κινέζικου φαγητού σε πακέτο ενώ έβλεπα παλιές ταινίες μόνη μου. Το διαμέρισμά μου έμοιαζε άδειο χωρίς το συνηθισμένο χάος των οικογενειακών φωνών και των γέλιων. Είχα συνηθίσει τόσο πολύ να είμαι περιτριγυρισμένη από συγγενείς κατά τη διάρκεια των γιορτών που η σιωπή ήταν αποπνικτική. Έστειλα ένα ομαδικό μήνυμα ευχόμενο σε όλους καλή παραμονή Χριστουγέννων. Πήρα μερικές σύντομες απαντήσεις και βολεύτηκα για αυτό που υπέθεσα ότι θα ήταν μια ήσυχη νύχτα. Γύρω στις 9 μετά μεσημβρίαν έψαχνα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης όταν εμφανίστηκε η ειδοποίηση live της αδερφής μου στο Instagram. Την πάτησα χωρίς να το σκεφτώ, περιμένοντας ίσως ένα απλό χριστουγεννιάτικο μήνυμα ή να επιδεικνύει κάποια μέτρια διακόσμηση. Το αίμα μου πάγωσε. Η οθόνη έδειχνε ένα τεράστιο πάρτι σε πλήρη εξέλιξη. Επαγγελματικός φωτισμός έλουζε μια κομψά διακοσμημένη αίθουσα που δεν αναγνώριζα. Ένας DJ έπαιζε κομμάτια ενώ δεκάδες άνθρωποι χόρευαν και συναναστρέφονταν. Μπουκάλια σαμπάνιας ήταν γεμάτα με ένα πλήρως εφοδιασμένο μπαρ. Η ποικιλία φαγητού φαινόταν με catering και ακριβή. Τίποτα δεν θύμιζε τη μέτρια γιορτή που ισχυρίζονταν ότι δεν μπορούσαν να αντέξουν οικονομικά. Παρακολουθούσα με έκπληξη σιωπηλός καθώς η κάμερα έβλεπε οικεία πρόσωπα. Οι γονείς μου ήταν εκεί ντυμένοι μέχρι τα νύχια, γελώντας και υψώνοντας σαμπάνιες. Η αδερφή μου έλαμπε με αυτό που έμοιαζε με ένα νέο φόρεμα σχεδιαστή. Ξαδέρφια, θείες, θείοι, οικογένεια, φίλοι, όλοι όσοι συνήθως έρχονταν στις χριστουγεννιάτικες γιορτές μας ήταν εκεί. Όλοι εκτός από εμένα. Η συνειδητοποίηση με χτύπησε σαν σωματικό χτύπημα. Δεν είχε να κάνει με χρήματα. Απλώς αποφάσισαν να κάνουν Χριστούγεννα χωρίς εμένα. Είχαν πει ψέματα. Είχαν γράψει μια περίτεχνη ιστορία για το ότι ήταν άφραγγοι και μετά έκαναν το ίδιο ακριβώς πάρτι που θα είχα οργανώσει εγώ, απλώς χωρίς να με καλέσουν. Κάθισα εκεί για μια ώρα παρακολουθώντας την οικογένειά μου να γιορτάζει, ενώ εγώ έτρωγα μόνος μου στο διαμέρισμά μου στο Cold Lane. Η ζωντανή μετάδοση συνεχιζόταν, δείχνοντας πολλά δωμάτια από αυτό που φαινόταν να είναι ένας ενοικιαζόμενος χώρος, με ένα συντριβάνι σοκολάτας και ζωντανή μουσική. Τα ίδια πράγματα που ισχυρίζονταν ότι ήταν πολύ ακριβά γίνονταν χωρίς εμένα. Το τηλέφωνο μου βουίζε από σχόλια άλλων θεατών που με ρωτούσαν που βρισκόμουν. Η αδερφή μου πρέπει να το πρόσεξε επειδή η γωνία της κάμερας μετατοπίστηκε μακριά από τον κύριο χώρο του πάρτι, αλλά η ζημιά είχε γίνει. Είχα δει αρκετά. Έβγαλα στιγμιότυπα οθόνης από τα πάντα. Τη ζωντανή μετάδοση, τον χώρο, τις ακριβές διακοσμήσεις, κάθε πρόσωπο που αναγνώριζα. Μετά έκλεισα την εφαρμογή και κάθισα στο σκοτάδι, επεξεργαζόμενη αυτό που μόλις είδα. Ο πόνος ήταν συντριπτικός. Όχι μόνο ο αποκλεισμός,
αλλά και η εξαπάτηση. Με κοίταξαν στα μάτια και είπαν ψέματα. Με έκαναν να νιώθω ένοχη που πρότεινα ακόμη και μια γιορτή, παρουσίασαν τους εαυτούς τους να δυσκολεύονται οικονομικά, ενώ σχεδίαζαν κρυφά το ακριβές πάρτι που θα είχα χρηματοδοτήσει ευχαρίστως. Η προδοσία ήταν πιο βαθιά από οποιαδήποτε διαφωνία ή διαφωνία. Δεν κοιμήθηκα εκείνο το βράδυ. Το πρωινό των Χριστουγέννων πέρασε σε μια ομίχλη. Έλαβα μερικά γενικά μηνύματα για τις γιορτές από μέλη της οικογένειας. Τυχαία μηνύματα που έμοιαζαν με αλάτι σε μια ανοιχτή πληγή. Η αδερφή μου έστειλε ακόμη και μια φωτογραφία από το πρωινό της, συμπεριφερόμενη σαν να μην είχε συμβεί το προηγούμενο βράδυ. Μέχρι το βράδυ, είχα πάρει την απόφασή μου. Χρειαζόμουν χώρο για να επεξεργαστώ αυτή την προδοσία. Απόσταση από ανθρώπους που μπορούσαν να πουν ψέματα τόσο εύκολα σε κάποιον που προσπαθούσε μόνο να τους βοηθήσει. Είχα σταματήσει να είμαι το οικονομικό τους δίχτυ ασφαλείας ενώ ήμουν αποκλεισμένη από τη ζωή τους. Τότε έφτασε το μήνυμα του μπαμπά. Όπως πάντα, αδιάφοροι και γεμάτοι προσδοκίες. Μπορείς να στείλεις τα $2.800 για το ενίκιο. Η πρώτη του μήνα πλησιάζει. Το θράσος ήταν εκπληκτικό. Δεν είχαν περάσει ούτε 24 ώρες από τότε που τους είδα να γιορτάζουν χωρίς εμένα. Μου ζητούσε ξανά χρήματα. Καμία αναγνώριση των Χριστουγέννων, καμία εξήγηση για το πάρτι, μόνο το ίδιο αίτημα με τίτλο που είχε γίνει ρουτίνα. Τα δάχτυλά μου κινήθηκαν χωρίς συνειδητή σκέψη. Διέγραψε τον αριθμό μου. Δεν χρηματοδοτώ ψεύτες. Πάτησα αποστολή και αμέσως μπλόκαρα τον αριθμό του. Μία προς μία, έλεγξα τις επαφές μου και μπλόκαρα όλη μου την οικογένεια. Μαμά, μπαμπά, αδερφή, ακόμη και ευρύτερους συγγενείς που ήταν στο πάρτι. Στη συνέχεια, συνδέθηκα στην εφαρμογή της τράπεζάς μου και ακύρωσα κάθε αυτόματη μεταφορά που είχα ρυθμίσει όλα. Αυτά τα χρόνια. Η μηνιαία πληρωμή ενοικίου, το ταμείο φαρμάκων της μαμάς, το επίδομα της αδερφής μου, όλα σταμάτησαν. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Αλλά για πρώτη φορά μετά από μήνες, ένιωθα γαλήνη. Ενημέρωση 1. Ξύπνησα το επόμενο πρωί με 23 αναπάντητες κλήσεις από διάφορα μέλη της οικογένειας. Πρέπει να είχαν συνειδητοποιήσει ότι τα χρήματα δεν έρχονταν και άρχισαν να πανικοβάλλονται. Έβαλα το τηλέφωνό μου σε αθόρυβη λειτουργία το προηγούμενο βράδυ, ώστε οι φρενήρεις προσπάθειές τους να με επικοινωνήσουν να μην διαταράξουν τον πρώτο καλό ύπνο μου μετά από εβδομάδες. Υπήρχε ένα φωνητικό μήνυμα από τον αριθμό της μαμάς. Η φωνή της ακουγόταν τρεμάμενη και απελπισμένη. «Αγάπη μου, σε παρακαλώ τηλεφώνησέ μας πίσω. Υπήρξε μια παρεξήγηση. Θέλουμε να τα εξηγήσουμε όλα. Σε παρακαλώ μην το κάνεις αυτό. Πρέπει να μιλήσουμε. Μια παρεξήγηση». Έτσι το έλεγαν. Διέγραψα το φωνητικό μήνυμα χωρίς να το ξανακούσω. Δεν υπήρχε τίποτα να παρεξηγηθεί. Είχα δει το πάρτι με τα ίδια μου τα μάτια. Τους παρακολουθούσα να γιορτάζουν ενώ μου έλεγαν ότι ήταν πολύ άφραγγοι για τα Χριστούγεννα. Τα στοιχεία ήταν ξεκάθαρα. Η εργασιακή μου ρουτίνα έγινε το καταφύγιό μου. Αφοσιώθηκα σε έργα, έμεινα μέχρι αργά στο γραφείο, απέφευγα εντελώς τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι συνάδελφοι παρατήρησαν ότι φαινόμουν πιο συγκεντρωμένη, αλλά δεν έκανα ερωτήσεις. Ήμουν ευγνώμων για το επαγγελματικό περιβάλλον όπου το προσωπικό δράμα δεν μπορούσε να με ακολουθήσει. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας, δημιούργησα νέους λογαριασμούς μέσων κοινωνικής δικτύωσης με διαφορετικά ονόματα. Έπρεπε να δω τι συνέβαινε χωρίς να ξέρουν ότι παρακολουθούσα. Αυτό που έβρισκα ήταν αποκαλυπτικό. Ο μπαμπάς είχε δημοσιεύσει στο Facebook ρωτώντας αν κάποιος γνώριζε ηλεκτρολόγους που ήταν πρόθυμοι να εργαστούν με μερική πληρωμή. Η μαμά πουλούσε κοσμήματα σε εφαρμογές Marketplace. Η αδερφή μου είχε ξεκινήσει ένα GoFundMe για τα δίδακτρα του τελευταίου εξαμήνου, ισχυριζόμενη ότι οι ξαφνικές οικονομικές δυσκολίες την είχαν αφήσει ανίκανη να τελειώσει το σχολείο. Η αφήγηση που έλεγαν ήταν συναρπαστική. Κατά κάποιο τρόπο είχαν γίνει θύματα περιστάσεων πέρα από τον έλεγχό τους. Καμία αναφορά στο ακριβό χριστουγεννιάτικο πάρτι. Καμία αναγνώριση των ψεμάτων που είχαν πει. Απλώς μια οικογένεια ξαφνικά σε κρίση, που ζητά βοήθεια από φίλους και την ευρύτερη κοινότητα. Συνειδητοποίησα ότι ζούσαν πέρα από τις δυνατότητές τους για χρόνια, στηριζόμενοι εξ ολοκλήρου στις συνεισφορές μου. Το πάρτι πιθανότατα χρηματοδοτούνταν από χρήματα που προορίζονταν για ενίκιο και λογαριασμούς, περιμένοντας ότι η επόμενη μεταγραφή μου θα εξισορροπούσε τα πάντα. Όταν τους έκοψα, ο πύργος από τραπουλόχαρτα κατέρευσε εν μία νυχτή. Ένα μέρος του εαυτού μου ένιωθε ενοχές. Αυτοί ήταν ακόμα οι γονείς μου, οι αδερφοί μου. Αυτοί με είχαν μεγαλώσει, με είχαν στηρίξει στο πανεπιστήμιο, είχαν γιορτάσει τις επιτυχίες μου. Αλλά κάθε φορά που η ενοχή με κατακλείζε, θυμόμουν να καθόμουν μόνη με το κινέζικο φαγητό που περίσσεψε, ενώ αυτοί διασκέδαζαν χωρίς εμένα. Δεύτερη ενημέρωση. 3 εβδομάδες μετά την έναρξη της νέας χρονιάς,
Δέχτηκα έναν απροσδόκητο επισκέπτη στη δουλειά. Η ασφάλεια του κτηρίου τηλεφώνησε για να με ενημερώσει ότι η αδερφή μου ήταν στο λόμπι και ζητούσε να με δει. Τους είπα ότι δεν ήμουν διαθέσιμη και να τη ζητήσω να φύγει. Δεν έφυγε. Σύμφωνα με την ασφάλεια, περίμενε στο λόμπι για 4 ώρες μέχρι να τελειώσει η βαρδιά μου και μετά με ακολούθησε στο πάρκινγκ. Την είδα να στέκεται δίπλα στο αυτοκίνητό μου πριν με προσέξει να πλησιάζω. Φαινόταν διαφορετική, κουρασμένη, αγχωμένη, φορώντας ρούχα που αναγνώριζα από παλιά χρόνια αντί για τα ρούχα σχεδιαστών που είχε συνηθίσει. Όταν με είδε, το πρόσωπο της έλαμψε από ελπίδα και απελπισία. Άρχισε να μιλάει αμέσως, με τις λέξεις να ξεστομίζονται βιαστικά. Ζήτησε συγγνώμη για το πάρτι, ισχυριζόμενη ότι ήταν ιδέα του μπαμπά και ότι είχε πάει απρόθυμα. Η γιορτή είχε προγραμματιστεί ως έκπληξη για τη μαμά, η οποία ήταν καταθλιμμένη λόγω οικονομικών προβλημάτων. Δεν ήθελαν να με επιβαρύνουν με την οργάνωση μιας ακόμη δαπανηρής εκδήλωσης, ενώ είχα ήδη κάνει τόσα πολλά για την οικογένεια. Άκουγα χωρίς να απαντώ, με το πρόσωπό μου ουδέτερο καθώς εκείνη έλεγε τη δική της εκδοχή των γεγονότων. Σύμφωνα με την ιστορία της, είχαν συγκεντρώσει χρήματα από διάφορες πηγές για να κάνουν στη μαμά ένα μέτριο πάρτι. Ο χώρος ήταν δανεισμένος από μια φίλη. Το φαγητό ήταν σαν πότλακ. Ο DJ ήταν ένας ξάδερφος που τους έκανε μια χάρη. Όλα όσα είχα δει ήταν κατά κάποιο τρόπο μια ψευδαίσθηση πλούτου, ενώ στην πραγματικότητα δυσκολεύονταν. Όταν τελείωσε την εξήγησή της έκανα μια απλή ερώτηση. Γιατί δεν με είχαν καλέσει σε αυτή τη μέτριο οικογενειακή συγκέντρωση που είχε σκοπό να φτιάξει τη διάθεση της μαμάς. Δεν μπορούσε να απαντήσει. Η κατασκευασμένη ιστορία της κατέρευσε στο πιο βασικό επίπεδο. Αν το πάρτι είχε να κάνει με την οικογένεια και να βοηθήσει τη μαμά να νιώσει καλύτερα, η παρουσία μου θα ήταν απαραίτητη, όχι αποκλεισμένη. Η ακριβή διακόσμηση και η επαγγελματική διοργάνωση που είχα δει δεν μπορούσαν να εξηγηθούν ως δανεικά ή δωρεάν. Της είπα ότι έπρεπε να γυρίσω σπίτι και περπάτησα προς το αυτοκίνητό μου. Με ακολούθησε, παρακαλώντας με να το ξανασκεφτώ, να σκεφτώ την οικογένεια, να θυμηθώ πόσο με αγαπούσαν. Μπήκα στο αυτοκίνητό μου και έφυγα, αφήνοντάς την να στέκεται στο γκαράζ. Εκείνο το βράδυ, έλαβα μηνύματα από αριθμούς που δεν αναγνώριζα. Μέλη της ευρύτερης οικογένειας και φίλοι της οικογένειας, όλοι μετέδιδαν το ίδιο μήνυμα με μικρές παραλλαγές. Ήμουν εγωίστρια. Η οικογένεια συγχωρεί την οικογένεια. Όλοι κάνουν λάθη. Θα έπρεπε να είμαι ο μεγαλύτερος άνθρωπος. Η συντονισμένη φύση της προσέγγισης ήταν προφανής. Είχαν οργανώσει μια εκστρατεία για να με πείσουν να συνεχίσω την υποστήριξη. Κάθε μήνυμα τόνιζε τον ρόλο μου ως το επιτυχημένο μέλος της οικογένειας που θα έπρεπε να βοηθάει τους λιγότερο τυχερούς. Αρκετοί ανέφεραν πόσο περήφανοι ήταν για τα επιτεύγματά μου και πως αυτά τα επιτεύγματα συνόδευαν την ευθύνη απέναντι στους ανθρώπους που με στήριξαν μεγαλώνοντας. Μπλόκαρα κάθε αριθμό καθώς έρχονταν τα μηνύματα. Η στρατηγική τους αποκάλυψε όλα όσα έπρεπε να ξέρω για το πώς με έβλεπαν. Όχι ως γιος ή αδελφός, αλλά ως οικονομικός πόρος που μπορούσαν να χειραγωγήσουν μέσω συναισθηματικής πίεσης. Ενημέρωση τρίτη. 6 μήνες αργότερα, είχα δημιουργήσει μια νέα ρουτίνα που δεν περιλάμβανε οικογενειακές υποχρεώσεις. Μπήκα σε μια ομάδα πεζοπορίας, άρχισα να κάνω εκδρομές το Σαββατοκύριακο, αγόρασα μια μοτοσικλέτα που ήθελα χρόνια. Τα χρήματα που έστελνα σπίτι κάθε μήνα είχαν συσσωρευτεί σε ένα σημαντικό ταμείο έκτακτης ανάγκης. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωθα οικονομικά ασφαλής και συναισθηματικά ελεύθερος. Η παρακολούθηση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης αποκάλυψε την πλήρη έκταση της οικογενειακής μου κατάστασης. Ο μπαμπάς είχε μετακομίσει σε ένα μικρότερο διαμέρισμα στην άλλη άκρη της πόλης. Η μαμά εργαζόταν με μερική απασχόληση σε ένα παντοπολείο για να βοηθά με τα έξοδα. Η αδερφή μου είχε παρατήσει το σχολείο και είχε επιστρέψει σπίτι, δημοσιεύοντας θυμωμένα παράπονα για το πως η εκπαίδευση ήταν απάτη. Τέλος πάντων, το GoFundMe τους είχε συγκεντρώσει λιγότερα από $200. Η ευρύτερη οικογένεια είχε παράσχει κάποια προσωρινή βοήθεια, αλλά τίποτα βιώσιμο. Οι φίλοι που είχαν παρευρεθεί στο χριστουγεννιάτικο πάρτι τους προφανώς δεν ήταν πρόθυμοι να γίνουν συνεχείς οικονομικοί υποστηρικτές. Ένιωσα ένα σύνθετο μείγμα συναισθημάτων παρακολουθώντας τους αγώνες τους. Λύπη για τη σχέση που είχαμε χάσει, θυμός για την εξαπάτηση που τους έκαναν, και ναι, κάποια ικανοποίηση ότι οι συνεισφορές μου ήταν πιο σημαντικές από όμικρον με τόνο ότι είχαν ποτέ παραδεχτεί. Είχαν θεωρήσει την υποστήριξή μου δεδομένη μέχρι που εξαφανίστηκε. Η ενοχή που περίμενα δεν υλοποιήθηκε ποτέ πλήρως. Αντίθετα, ένιωθα απελευθερωμένη. Είχα περάσει χρόνια ελέγχοντας με αγωνία το υπόλοιπο του λογαριασμού μου, υπολογίζοντας πόσα χρήματα μπορούσα να στείλω, ενώ παράλληλα κάλυπτα τις δικές μου ανάγκες. Είχα χάσει ευκαιρίες για ταξίδια, είχα καθυστερήσει σημαντικές αγορές
Είχα ζήσει πιο συντηρητικά από όσο χρειαζόταν για να διασφαλίσω ότι οι οικογενειακές υποχρεώσεις θα εκπληρώνονταν. Τώρα ζούσα για τον εαυτό μου και ένιωθα απίστευτα. Τον Ιούλιο, έλαβα μια πρόσκληση γάμου. Ο ξάδερφός μου παντρευόταν τον Σεπτέμβριο και η πρόσκληση απευθυνόταν μόνο σε εμένα. Κανένα συν ένα. Δεν αναφέρθηκε καμία θέση για οικογένεια. Ήταν σαφώς μια δοκιμασία. Ένα ουδέτερο μέλος της οικογένειας έτεινε ένα κλαδί ελιάς για να δει αν θα έσπαγα τη σιωπή μου. Απήγγειλα ναι και αγόρασα ένα ακριβό δώρο. Κάτι που μπορούσα να αντέξω οικονομικά τώρα που δεν υποστήριζα 3 άλλους ενήλικες. Στη δεξίωση, είχα αντιμετωπίσει την οικογένειά μου για πρώτη φορά από τότε που έκοψα την επαφή. Ήμουν περίεργη να δω πώς τα χειρίζονταν την αντιπαράθεση. Ο γάμος ήταν πανέμορφος. Πραγματοποιήθηκε σε έναν αμπελώνα περίπου 2 ώρες από την πόλη. Έφτασα μόνη μου, ντυμένη καλοντυμένη, νιώθοντας σίγουρη για την απόφασή μου να παρευρεθώ. Κατά τη διάρκεια της ώρας του κοκτέιλ, είδα τους γονείς και την αδερφή μου από την άλλη πλευρά του χώρου της δεξίωσης. Φαινόταν μεγαλύτερη, πιο εξαντλημένη από όσο θυμόμουν. Η αδερφή μου είχε πάρει βάρος και τα μαλλιά της μαμάς είχαν ασπρίσει εντελώς. Δεν με πλησίασαν κατά τη διάρκεια της ώρας του κοκτέιλ, αλλά ένιωσα τα σκαλιά τους. Άλλοι συγγενείς έκαναν ψιλοκουβεντούλα, αποφεύγοντας προσεκτικά οποιαδήποτε αναφορά στο οικογενειακό μας δράμα. Όλοι ήξεραν τι είχε συμβεί, αλλά κανείς δεν ήθελε να το αναφέρει άμεσα στον εορτασμό κάποιου άλλου. Κατά τη διάρκεια του δείπνου, καθόμουν σε ένα τραπέζι με μακρινούς συγγενείς και οικογενειακούς φίλους. Η άμεση οικογένειά μου ήταν σε ένα διαφορετικό τραπέζι στην απέναντι πλευρά του δωματίου. Μπορούσα να δω τον μπαμπά να ρίχνει που και που κλεφτές ματιές προς το μέρος μου, αλλά δεν έκανε ποτέ κίνηση να έρθει. Η βραδιά κύλησε κανονικά μέχρι το ανοιχτό μπαρ της δεξίωσης. Ο μπαμπάς τελικά πλησίασε το τραπέζι μου, οι κινήσεις του ελαφρώς ασταθείς από το ποτό. Ρώτησε αν μπορούσαμε να μιλήσουμε κάτι ιδίαν. Η φωνή του είχε ένα μείγμα εξουσίας και απελπισίας που δεν είχα ξανακούσει. Περπατήσαμε σε μια ήσυχη γωνιά του κήπου του χώρου. Κάτω από τα φωτάκια, φαινόταν μεγαλύτερος και πιο εύθραυστος από όσο τον είχα δει ποτέ. Ξεκίνησε αναγνωρίζοντας ότι είχαν κάνει λάθη, ότι η χριστουγεννιάτικη κατάσταση είχε αντιμετωπιστεί άσχημα. Αλλά στη συνέχεια μετατοπίστηκε σε γνώριμο έδαφος, μιλώντας για οικογενειακές υποχρεώσεις και για το πώς οι επιτυχημένοι άνθρωποι έχουν την ευθύνη να βοηθήσουν τους λιγότερο τυχερούς. Άκουσα την ομιλία του χωρίς διακοπή. Όταν τελείωσε, του είπα ότι καταλάβαινα την οπτική του, αλλά είχα κάνει τη δική μου επιλογή για το πώς να ζήσω τη ζωή μου. Δεν ήμουν πια θυμωμένη, απλώς τελείωσα. Αποφάσισα να επενδύσω τους συναισθηματικούς και οικονομικούς μου πόρους σε σχέσεις που βασίζονται στην ειλικρίνεια και τον αμοιβαίο σεβασμό. Η έκφραση του μπαμπά άλλαξε από ελπιδοφόρα σε θυμωμένη. Με κατηγόρησε ότι εγκατέλειψα την οικογένειά μου λόγω μιας απλής παρεξήγησης. Ήψωσε τη φωνή του, τραβώντας την προσοχή από τους άλλους καλεσμένους. Παρέμεινα ήρεμη, μιλώντας σιγά για να τον αναγκάσω να χαμηλώσει την ένταση. Του είπα ότι δεν υπήρξε παρεξήγηση. Είπαν ψέματα ότι ήταν άφραγγοι, ενώ σχεδίαζαν κρυφά ένα ακριβό πάρτι που με απέκλειε. Όταν τους έπιασαν, προσπάθησαν να με χειραγωγήσουν μέσω ενοχής και συναισθηματικής πίεσης αντί να προσφέρουν γνήσιες συγγνώμες. Αυτά δεν ήταν λάθη. Ήταν επιλογές που αποκάλυψαν πως πραγματικά με έβλεπαν. Το τελευταίο επιχείρημα του μπαμπά ήταν το πιο αποκαλυπτικό. Είπε: «Τους χρωστούσα για όλα όσα μου παρήχαν κατά τη διάρκεια της παιδικής μου ηλικίας. Φαγητό, στέγη, εκπαίδευση, υποστήριξη. Η επιτυχία μου ήταν εν μέρει και δική τους επιτυχία, και δεν είχα κανένα δικαίωμα να διακόψω την υποστήριξη τώρα που είχα εδραιωθεί». Συνειδητοποίησα τότε ότι δεν είχε δει ποτέ τις γονικές του ευθύνες ως ανεφόρον αγάπη και υποστήριξη. Στο μυαλό του, η ανατροφή μου ήταν μια επένδυση που του έδινε το δικαίωμα σε ανταποδοτικά ωφέλη για μια ζωή. Η οικονομική μου υποστήριξη δεν ήταν βοήθεια μεταξύ μελών της οικογένειας. Ήταν αποπληρωμή χρέους για υπηρεσίες που παρήχα πριν από δεκαετίες. Του είπα ότι θεωρούσα οποιοδήποτε χρέος από την παιδική μου ηλικία πλήρως αποπληρωμένο μέσω ετών εθελοντικής υποστήριξης. Στο μέλλον, θα επέλεγα τη δική μου οικογένεια από ανθρώπους που με εκτιμούσαν ως άτομο και όχι ως τραπεζικό λογαριασμό. Μετά έφυγα, αφήνοντας τον μόνο του στον κήπο. Έμεινα για το υπόλοιπο της δεξίωσης, χόρεψα με ξαδέρφια, γιόρτασα με συγγενείς που δεν είχαν πάρει θέση στη διαμάχη μας. Όταν έφυγα εκείνο το βράδυ, ένιωσα ότι ένα κεφάλαιο της ζωής μου έκλεινε επιτέλους. Η ενοχή, ο θυμός και η σύγχυση που κουβαλούσα για μήνες είχαν κρυσταλλωθεί σε ειρηνική επίλυση. Μου δίδαξαν ένα ανεκτήμητο μάθημα για τα όρια και τον αυτοσεβασμό. Μερικές φορές οι άνθρωποι που ισχυρίζονται ότι σε αγαπούν περισσότερο είναι αυτοί που είναι πιο πρόθυμοι να εκμεταλλευτούν αυτή την αγάπη προς όφελός τους. Η αληθινή οικογένεια δεν λέει ψέματα, δεν χειραγωγεί ούτε αποκλείει. Η αληθινή οικογένεια δεν αντιμετωπίζει την αγάπη σαν συναλλαγή.
Οδήγησα σπίτι μέσα στην ήσυχη νύχτα, με τη μοτοσικλέτα φορτωμένη στο φορτηγό μου, έτοιμη για ένα μοναχικό ταξίδι κάμπινγκ. Είχα σχεδιάσει την επόμενη εβδομάδα. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια, το μέλλον μου ένιωθα ότι έπρεπε να το διαμορφώσω αποκλειστικά από εμένα. Το τίμημα αυτής της ελευθερίας ήταν υψηλό, αλλά, κοιτάζοντας πίσω, ήταν η καλύτερη επένδυση που είχα κάνει ποτέ. Ήθελαν να εξηγήσουν, αλλά οι πράξεις τους είχαν ήδη πει όλα όσα χρειαζόταν να ξέρω. Κάποιες εξηγήσεις δεν αξίζει να τις ακούσεις όταν η αλήθεια είναι ήδη κρυστάλλινη.